Φέρε το ψωμί εδρώτα. Να οργός πρέπει πρώτα. Σφύρε στάρι να φερίσεις. Θέση για να λονίσεις. Κι ύστερα μπελάς να σέβει. Να το κάνεις πρώτα αλεύρι. Ήρθε η ώρα, θα χυμώσει. Και στο φούρνο να το δώσεις. Η φραζόλα, το καρβίλι, θα σου πούν τι κόπο θέλει. Θα σου πούν πόσο σκουτούρα έχει του ψουμιού ή κουλούρα. Ειδικά τοπιήματα, ειδικά τοπιήματα. Ζυμαράκι μου αφράτο, ζυμαράκι μου μικρό, θα σε ψήσω μες στο φούρνο για να γίνεις φουσκωτό. Το ψωμί μου το τρώω, το ψωμί μου το τρώω. Να το φάνε τα παιδάκια, ωραίο πρωινό, με μέρι μαρμελάδα, φουτυρό κι αυγό. Το ψωμί σε χορταίνει, το ψωμί σε χορταίνει. Το σχολείο μου το πάω, το σχολείο τ' αγαπώ, βαμβακόφιτο θα είσαι για πάντα εδώ. Ειδικά τοπιήματα, ειδικά τοπιήματα. Η εικονική μας επιχείρηση δεν έχει οργανόγραμμα. Αυτό έγινε ηθελημένα για να δοθεί η δυνατότητα στους μαθητές παύλα εργαζόμενους να απασχοληθούν σε όλα τα στάδια παραγωγής. Χρησιμοποιήθηκαν οι βασικές παιδαγωγικές αρχές της διαθεματικότητας, της βιωματικής μάθησης, της συμμετοχής και της δημιουργίας προϋπόθεσης ίσων ευκαιριών μεταξύ των μαθητών. Η ενασχόληση όλων των μαθητών σε όλα τα στάδια παραγωγής δημιούργησε προβλήματα και είχε πολύ σοβαρές αρνητικές επιπτώσεις στην παραγωγικότητα. Είχε όμως ένα ασύγκριτο πλεονέκτημα. Συνέδεσε στενά και αδιάρρηκτα τον δημιουργό με το δημιούργημα. Δώσ' του αγάπη μου να
του και του ληστή. Δώσε μάνα να χορτάσει, δώσ' του αγάπη μου να πιει. Δώσε μάνα να χορτάσει, δώσ' του αγάπη μου να πιει. Άνοιξε την καρδιά σου, εγώ είμαι εδώ. Στα προβλήματά σου για να σου σταθώ. Στη νύχτα στο σκοτάδι θα με φως και σημάδι. Θα έρθω να σε βρω. Να σου πω μη φοβάσαι, πια μονάχος δεν θα σε. Σ' αγαπώ. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε ένα κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Τα έδωσε για ένα κομμάτι ψωμί. Όπως να είχαμε λίγο ψωμί. Έχω μία πείνα. Και εγώ πεινάω. Σας έφερα τυρί να φάτε. Ψωμί δεν είχαμε, τυρί μας ήρθε. Γεια σας, τι θέλετε? Θέλω αυτό. Είναι παιχνίδι. Αυτή η δουλειά έχει τελικά πολύ ψωμί. Λίγα είναι τα ψωμιά του.